Είπεν ο Κύριος την παραβολήν ταύτην, ομοιώθη η βασιλεία των ουρανών 10 παρθένης, έτινες λαβούσε τα λαμπάδας αυτών, εξήλθον εις απάντησιν του νυμφίου. 5 δε εξ αυτών ήσαν φρόνιμοι και 5 μωρέ, έτινες μωρέ λαβούσε τας λαμπάδας αυτών, ουκ έλαβον με θε αυτόν ελεόν. Εδε φρόνιμοι έλαβον ελεόν εν της αγγής αυτών, μετά των λαμπάδων αυτών. Χρονίζοντος δε του νυμφίου ενίσταξαν πάσε και κάθευλον, μέσης δε νυχτός κραυγή γεγονέν, ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέρχεστε εις απάντησιν αυτού. Τότε ηγέρθησαν πάσε παρθένοι εκείνε και κόσμησαν τας λαμπάδας αυτών, δε μπορέτες φρονιμης είπων, δότε ημιν εκ του ελαίου ημών, ότι ελαμπάδες ημών σβαίνεινται. Απεκρίθησαν δε φρόνιμοι λέγουσε, μήποτε ουκ αρκές ημιν και ημιν, πορεύεστε δε μάλλον προς τους πολλούντας και αγοράσετε αυτές. Απερχομένων δε αυτόν αγοράσε, ήλθεν ο νυμφίος και έτοιμοι ήλθον με ταυτού εις τους γάμους και κλείστη η θύρα. Εις τωρεν δε έρχονται και έλειπε παρθένοι λέγουσε, Κύριε, Κύριε, άνοιξον ημίν. Ο δε αποκριθείς είπεν, αμήν λέγω ημίν, ουκ είδα ημάς. Γρηγορείτε ουν, ότι ουκ είδατε την ημέραν δε την ώρα.